Θες ένα κορπί. Στο κορπί. Εστίαση περισσότερο πάρει το καζάνι, αλλά να πάρει και τη φωτιά. Έχει πολύ ωραία εικόνα. Ωραία τα βλέπω. Όταν είναι αρχίσεις. Ναι. Λοιπόν, τώρα ήρθε η ώρα να ξεκαζανιάσουμε. Έχουμε ολοκληρώσει τη δεύτερη απόσταξη, δηλαδή έχουμε παράγει έτοιμο τσίπουρο. Θα βιάσουμε το καζάνι και θα βάλουμε ξανά τα υλικά για να συνεχίσουμε ξανά να κάνουμε τη δεύτερη απόσταξη. Κάνουμε απόσταξη τσίπουρο με γλυκάνισο. Αυτό που κάνουμε. Εδώ που πατάω, από κάτω μου μέσα, είναι το καζάνι. Μέσα στο καζάνι μπαίνει το προϊόν της πρώτης απόσταξης, δηλαδή το ινόπνευμα το οποίο παίρνουμε από τα σταφύλια. Το τοποθετούμε στο καζάνι μαζί με όλα τα αρωματικά και το γλυκάνισο. Όσον αφορά τα αρωματικά, όσες συνταγές και αν ακούσετε είναι σωστές. Γιατί ο καθένας έχει τις δικές του συνταγές. Επανατοποθετούμε πάλι τα υλικά με το καζάνι και αρχίζουμε και θερμαίνουμε. Όταν φτάσει σε σημείο βρασμού το όλο το υγρό, αρχίζει και φεύγει η υπομορφή υδρατμών. Φεύγει το ενόπνευμα πρώτο, γιατί είναι ελαφρύτερο, είναι πιο πτυτικό, ελαφρύτερο από την ατμόσφαιρα, και περνώντας μέσα από το σωλήνα που είδαμε, περνάει εδώ, όπου εδώ υπάρχουν 22 μικρά χάλκινα σωληνάκια, τα οποία είναι μέσα σε ένα ψυγείο με νερό, στο ψυγείο που βλέπουμε εδώ. Οι υδρατμοί υγροποιούνται και από το κάτω μέρος παίρνουμε το τελικό προϊόν που είναι το τσίπουρο. Συνήθως το άργιασμα του καζανιού γίνεται μέσα σε εξωτερικούς χώρους, μέσα σε χωράφια ή μέσα στα ίδια ταμπέλια όπου είναι εγκατεστημένα τα καζάνια. Εδώ λόγω έλλειψης χώρου το αδειάζουμε σε δύο πλαστικά δοχεία. Πάρτε εδώ. Ο καθαρισμός του καζανιού πρέπει να γίνει με ευλάβεια, διότι η καθαριότητα είναι ένας από τους απαραίτητους, από τους πλέον απαραίτητους παράγοντες για να παράγουμε ένα καλό τσίπουρο. Εφόσον όμως έχουν τηρηθεί σωστά όλες οι αρχές από την αρχή παραγωγής του προϊόντος.
βρισκόμαστε. Κάνουμε και το άλλο. Στις αργές τις έκαψα, τις έχω έτοιμες. Λοιπόν, έχουμε και ένα. Πάμε δεν σχολείο τώρα, αυτό είναι κουβά. Τα πρώτα μέσα. Έχεις κανένα κουβά. Τι έχεις κανένα. Ένα κουβά πια νούμερο, ένα που να μπορούμε να μετρήσουμε. Να ρίξουμε πρώτα το δικό σου. Ένα, θα ρίχνει μέσα. Δύο. Τώρα άσε, για πάνω στο κασάνι. Τώρα που είναι. Αν είναι κουβάδες, κύριε. Ρίξε τον τρίτον. Ήρθε η ώρα να προσθέσουμε το κυριότερο συστατικό για να γίνει το τσίπουρο με γλυκάνισο. Το γλυκάνισο. Αφού το έχουμε πλύνει, το έχουμε καθαρίσει καλά, έχουμε επιλέξει την ποσότητα την οποία θέλουμε για να γίνει ο κατάλληλος αρωματισμός και το προσθέτουμε στο καζάνι. Είναι, λοιπόν. Κάνεις μια μικρή ανακεφαλαίωση, τι έχουμε βάλει μέσα, στα σύντομα. Πες τι θα σου. Μια μικρή ανακεφαλαίωση, τι βάλαμε μέσα. Θα βάλω κι άλλο ένα που δεν θα το γυρίσεις. Δεν θα το γυρίσεις, για πολλούς λόγους. Και μετά ας το πω. Τι έγινε. Λοιπόν, αφού έχουμε ολοκληρώσει και βάλαμε όλα τα υλικά, το γλυκάνισο, τους διάφορους καρπούς και οτιδήποτε άλλο αρωματικό θέλαμε, τα βάλαμε μέσα στο καζάνι, ήρθε η ώρα να κλείσουμε το καπάκι. Να το κλείσουμε τους ώστε να μην έχουμε την παραμικρή διαρροή από το σημείο βρασμού να αρχίσει, για να πάρουμε το 100% των υδατμών, δηλαδή του τσίπρου. Είναι πού θα μεταφέρει το τσίπουρο από ένα σκεύος στον τελικό αποδέκτη.
Και είμαστε έτοιμοι για φωτιά. Εντάξει. Λοιπόν, έχουμε ολοκληρώσει. Αρχίσαμε, βάλαμε φωτιά και δίνουμε θέρμανση για να αρχίσει η απόσταση. Η απόσταση θα αρχίσει περίπου σε μισή ώρα, 40-50 λεπτά, ανάλογα με το πότε θα αποκτήσει όλη η μάζα, όλο το υγρό μέσα στο καζάνι, θα αρχίσει σε θερμοκρασία βρασμού. Εφόσον έρθει σε θερμοκρασία βρασμού, αρχίζει η απόσταξη. Φροντίζουμε πάντα την απόσταξη να την κάνουμε αργά και σε χαμηλή, όσο το δυνατόν πιο χαμηλή θερμοκρασία, για να παίρνουμε πιο καλύτερη ποιότητα στο υγρό, πιο πυκνό τσίπουρο και σε γεύση και στα υπόλοιπα συστατικά του. Εφόσον αρχίσει η απόσταξη, οι υδρατοί μαζεύονται εδώ και δίνοντας φωτιά εμείς από κάτω, φυσικά λιγότερη πίεση, λιγότερη φωτιά, οι υδρατοί μέσα από τη σωλήνα που βλέπετε πάνω μου οδηγούνται στο ψυγείο. Υγροποιούνται και φεύγουν στο κάτω μέρος όπου τους βάλουν στο δοχείο. Το δοχείο που βλέπετε εδώ είναι πλαστικό μεν, γιατί εδώ συλλέγουμε το λεγόμενο πρωτοστάλαμα. Πρωτοστάλαμα είναι το πρωτοράκι κεφαλές, όπως λέγονται στην αποσταγματοποιία, και είναι το πρώτο μέρος της δεύτερης απόσταξης, το οποίο έχει πάρα πολύ ψηλή περιεκτικότητα σε αλκοόλι και ανεπιθύμητες ουσίες, ουσίες οι οποίες είναι ανεπιθύμητες και γευστικά για το τσίπουρο, αλλά όχι μόνο γευστικά, είναι ανεπιθύμητες και επιβλαβείς για τον ανθρώπινο οργανισμό. Όταν τραβήξουμε το μέρος, κρατήσουμε στην άκρη το μέρος που λέγεται οι κεφαλές, προχωράμε στο κυρίως σώμα του τσίπουρου, που είναι το τσίπουρο το οποίο θα καταναλώσουμε. Αυτό λέγεται σώμα, ξεκινά περίπου στους 70 βαθμούς και καταλήγει μέχρι τους 40, 42, όπου και είναι το καλό κομμάτι η καρδιά.